Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Είμαι ο Ακάς. Στο κανάλι μου μπορείς να βρεις πάρα πολύ όμορφα πράγματα, πάρα πολύ ωραίες αναλύσεις ταρό, αστροϊστορίες, αστρολογικές αναλύσεις, με ρούνους που κάνουμε εμείς σύμβολα ειδικά, shorts βίντεο που εκεί υπάρχει μια πολύ μεγάλη θεματολογία. Το καινούριο που μου αρέσει πάρα πολύ είναι το μπιμπιπ, το γαμ μπιμπιπ, το γαμ στερό μήνυμα, τα ρομίνα του Πουσουκού με μια τελείως διαφορετική έτσι, άποψη, αναλύσεις αριθμολογικές, αστρολογικές. Γενικότερα πιστεύω ότι είναι το κανάλι το οποίο εσείς το έχετε φτάσει εκεί που το έχετε φτάσει με 15.000 και τώρα συνδρομητές, οφείλεται και στη δική σας φυσικά συμμετοχή και υποστήριξη και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Αυτό όμως που θα κάνουμε σήμερα είναι, με συγχωρείτε που σταματάω λιγάκι, είναι γιατί οργανώνω λίγο τις σκέψεις μου, γιατί μου αρέσει να μπαίνω και σε μία λίγο έτσι, ας το πούμε, διαλογιστική κατά κάποιο τρόπο κατάσταση. Γιατί τα ταρό έχουν πάρα πολλές εκδοχές, έχουν πάρα πολλές αποτυπώσεις. Τα ταρό μπορούν να απαντήσουν, μπορούν να πούνε μια ιστορία, μπορούν να πούν πολλά πράγματα. Και επειδή τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι το διάλεξε ένα μάτι, έτσι. Διάλεξε ένα μάτι το οποίο εσύ συντονίζεσαι. Να πω το εξής εδώ. Αν δεν συντονίζεσαι καθόλου μα καθόλου, δες τότε όλη την ανάλυση, όλο το βίντεο και ψάξε να βρεις κάτι το οποίο μπορείς εσύ να συντονιστείς μαζί του, εντάξει. Μην το απορρίψεις. Δεν είναι για να απορρίπτονται πράγματα. Όταν κάτι δεν μας κάθεται καλά, πολλές φορές χρειάζεται λίγο ανάλυση, λίγο παρατήρηση. Τι συμβαίνει, τι γίνεται, γιατί έχουμε αυτό το συνέστημα, αυτή τη σκέψη, γιατί δεν μας κάθεται καλά, γιατί δεν μας ταιριάζει. Υπάρχουν, όπως βλέπετε εδώ, θα δείτε τώρα εδώ στην οθόνη σας, και βλέπετε και θα βλέπετε γενικά, γιατί έτσι θα το κάνω την ανάλυση, θα δείτε, διάφορες αποτυπώσεις ματιών, και τα μάτια πάντα λένε την αλήθεια. Τα μάτια λένε, είναι η αλήθεια της ψυχής. Πολλές φορές μπορούμε να καταλάβουμε έναν άνθρωπο, και ειδικά όταν έχουμε γνωρίσει αυτά από τα μάτια, τι θέλει να μας πει, είναι σχεδόν τηλεπαθητική επικοινωνία. Ναι, υπάρχει τηλεπαθητική επικοινωνία και υπάρχουν τριών ειδών τηλεπαθητικές επικοινωνίες. Η επικοινωνία με τα μάτια γίνεται μέσα από την ψυχή και την καρδιά. Γιατί υπάρχει και αυτή η τηλεπικοινωνία, μάλλον αυτή η τηλεπάθεια, ας το πούμε. Υπάρχει μια άλλη που γίνεται από το κεφάλι, η οποία έγινε και η πιο επικίνδυνη, ενώ δηλαδή εκεί μπορείς να μπερδευτείς στο μήνυμα, και υπάρχει και στο στομάχι. Πολλές φορές όταν έχουμε ένα περίεργο συνέστημα ή όταν ξυπνάμε και το στομάχι μας, η καρδιά μας σφίγγεται, κάνει, διότι εκεί είναι ένα άσχημο συνέστημα ή προαίσθημα το οποίο έχουμε, το οποίο τελικά μας βγαίνει. Όλα συνδέονται, όλοι συνδεόμαστε. Θα το προχωρήσω περισσότερο, θα το αναλύσω. Θέλω λοιπόν, φίλες και φίλοι, σε αυτή την ανάλυση εδώ να επιλέξετε. Μπορεί να επιλέξετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε και να μην επιλέξετε. Δηλαδή, εγώ το κάνω απλά για το ερέθισμα κυρίως, ώστε εσείς να δείτε τι είναι αυτό το οποίο σας αρέσει. Προσέξτε. Είναι μάτια καλλιτεχνικά. Όλα αυτά που βλέπετε είναι μάτια, αλλά είναι καλλιτεχνικά μάτια. Είναι ιδιαίτερα μάτια. Δεν έχει σημασία αν ανήκεις στο υψηλό ποσοστό αυτών που ψήφισε και είσαι σε μια αλφα κατηγορία ή αν κάποιος έχει ψηφίσει και είναι σε μια μικρότερη, ας πούμε, κατηγορία. Τα ποσοστά δεν παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Δείχνει μια τάση βεβαίως, ναι. Θέλω λοιπόν με την καρδιά σας, με την ψυχή σας να επιλέξετε για να πάμε να κάνουμε την ανάλυση μας και να δούμε τι έχει να μας πει. Εντάξει. Λοιπόν, όσοι επιλέξατε λοιπόν την πρώτη κατηγορία, το πρώτο μάτι ας πούμε, πάμε να δούμε τι έχει να σας πει. Πρώτη κατηγορία. Είπαμε, επιλέγουμε, αν δεν συντονίζεσαι με κάτι, δες τότε όλες άμα είναι τις αναλύσεις και μετά προχωράς και συντονίζεσαι και κρατάς αυτό το οποίο σου αρέσει. Κάτι θα υπάρχει για να σου αρέσει, δεν μπορεί. Κάτι θα υπάρχει το οποίο εσύ συντονίζεσαι, κάποιο μήνυμα. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν. Το πρώτο, εντάξει, η πρώτη μας επιλογή. Τι έχει να μας πει η πρώτη μας επιλογή. Δεν θα πω τίποτα τώρα. Ένα. Θα πούμε μια μικρή ιστορία εδώ. Δύο. Ένα λεπτό. Ναι. Τρία.
Και τέσσερα. Φίλες και φίλοι, θα σας τα φέρω και λίγο κοντά, γιατί παίζει μεγάλο ρόλο για μένα κάποιος να μπορεί να βλέπει από πάρα πολύ κοντά τις εικόνες. Δεν έχει σημασία αν ξέρετε τα ρόλο ή όχι. Θέλω να δείτε λίγο τις εικόνες για να μπορέσετε και εσείς να πάρετε όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερο το μήνυμα. Τι έχουμε? Ήλιο, Βασίλισσα Πεντάκτηνο, ο Αυτοκράτορας ανάποδα και ο Τροχός της Τύχης σε όρθια θέση. Ήλιος, Γη, Φωτιά, εδώ είναι και ο Άρης, κυβερνάται αυτή κάτω το ζώδιο του Άρη, και εδώ έχουμε Βία. Τι θα μπορούσε κάποιος να πει, ποιο είναι το μήνυμα δηλαδή που θέλει να σας πει αυτή τη στιγμή, εσείς που επιλέξατε το πρώτο κομμάτι? Ο ήλιος της ζωής σου, η ζεστασιά, η αγάπη, οι αλήθειες, η ομορφιά, οι επιτυχίες και η θετική ενέργεια. Και φυσικά έχουμε τον αριθμό 10 εδώ και τον αριθμό 10. Κάποιο ρόλο παίζει στη ζωή σου. Ημέρα, μήνας, συγκεκριμένη ημερομηνία, κάτι. Πρόσεξε να δεις τώρα. Έχουμε έναν άλλο αριθμό, μάλλον συγγνώμη, έχουμε μια άλλη πολύ όμορφη κάρτα που είναι η Βασίλισσα Πεντάκτη. Μπορεί να είναι μια μητέρα, μπορεί να είσαι εσύ, μπορεί να είναι η φροντίδα, μπορεί να είναι ότι κοίταξε να δεις, επικεντρώσου στα θέματα του σπιτιού σου, της οικογένειας. Μπορεί να έρθει η επιτυχία, μπορεί να είναι, όπως είπαμε, και μια προϊσταμένη, μπορεί να είναι μια φίλη ή οτιδήποτε. Όμως σημαίνει έχεις και προστασία. Να σας βάλω λίγο σε έναν προβληματισμό. Η θετική ενέργεια φέρνει και προστασία. Έτσι μ' αρέσει να κάνω λίγο puzzle. Μ' αρέσει να αναλύω τα ταρό με βαθύτερες έννοιες και να ανακαλύπτουμε μαζί και μέσα βέβαια από αυτό το κανάλι βαθύτερα πράγματα. Βαθύτερες λέξεις δεν χρειάζεται να πούμε πάρα πολλά, γιατί πολλές φορές οι λέξεις είναι πολύ όμορφες αλλά μπορούν να χάσουν και την έννοια. Η θετική ενέργεια σε προστατεύει. Σε προστατεύει από κάθε τι παράλογο. Ο Αυτοκράτορας ανάποδα, μάλλον ο Αυτοκράτορας σε όρθια θέση, συμβολίζει τη λογική. Συμβολίζει τον άντρα το σίγουρο για την αρσενική φιγούρα, συμβολίζει τη δύναμη, μπορεί να είναι και η δική σου εσωτερική δύναμη, έτσι. Γιατί μπορεί κάποιος να πει, μα εγώ δεν έχω κάποιον άντρα ή δεν έχω κάποιον ο οποίος να με βοηθάει ουσιαστικά. Ναι, συμφωνώ, επειδή μιλάμε για γενικότερες ενέργειες τώρα, μπορεί να είναι η δική σου, ο δικός σου τρόπος που αναλύεις τα πράγματα και τα φιλτράρεις. Εδώ λοιπόν ο Αυτοκράτορας τι σημαίνει? Εδώ ο Αυτοκράτορας μπορεί να σημαίνει το παράλογο το οποίο ζεις. Ή από άντρες, αρσενική ενέργεια, οι οποίοι σε έχουν φέρει σε δυσκολία, είτε σε άντρας είτε γυναίκα, μπορεί να είναι κάποιος φίλος, κάποιος πατέρας ή οτιδήποτε. Η θετική ενέργεια, η αύξηση της δόνησης, η αύξηση της ενέργειας, γιατί γίνεται αυτό, δεν θα το εξηγήσω τώρα, διότι θα μας πάρει πολύ ώρα θα μιλάμε, σε προστατεύει από το παράλογο. Και όχι μόνο σε προστατεύει, όταν καταλάβεις πώς παίζεται το παιχνίδι, όταν καταλάβεις ποια είναι η δυναμική του, όχι μόνο γίνεται αυτό, αλλά υπάρχει και η τύχη, ο τροχός της τύχης, ο οποίος σε βοηθάει. Διότι σημαίνει ότι έχεις τη δύναμη να ξεκινήσεις κάτι καινούριο, να καταλάβεις ότι... Γιατί όταν είσαι και ενεργειακά δυνατός, το καταλαβαίνεις αυτό ότι ξεκινάει ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή σου, ένα νέο κύκλος και να αγκαλιάσεις την αλλαγή, τις αλλαγές στη ζωή. Θα σου έλεγα το εξής. Μπορείς, αν θέλεις, να μελετήσεις στον αστρολογικό σου χάρτη τον ήλιο σου, στο χάρτη σου, ζώδιο, οίκος, που βρίσκεται, σε ποιο οίκο βρίσκεται, τι γίνεται, το ανατέλλον ζώδιο κτλ. Προστασία, μπορεί να είναι και ο τέταρτος οίκος εδώ, που είναι και η οικογένεια. Εδώ επίσης προσέχουμε γιατί ο τέταρτος οίκος σχετίζεται με θέματα πατέρα. Και βεβαίως έχουμε πάλι εδώ τον δέκατο οίκο, ο οποίος ο δέκατος οίκος σχετίζεται με θέματα φήμης, καριέρας και επαγγελματικά. Είδες πόσο όμορφα τα συνδυάζουμε. Όμως το μήνυμα που θέλω εσύ να κρατήσεις είναι ότι σε αυτή τη ζωή μπορείς να τα αντιμετωπίσεις και πολλά πράγματα μπορούν να αλλάξουν στη ζωή σου. Εντάξει, 10, 4, 4 και 10. Για να το δούμε λίγο. 10 και 10 μας κάνει 20, 28.
28, 2 και 8 μας κάνει πάλι 10. Το 10 τι μας κάνει 1. Εσύ, μόνη σου, μόνο σου, θα τα καταφέρεις γιατί έχεις τη δύναμη. Κουλό, συντονιστικό, ωραίο, να το πως γίνεται βαθύτερο νόημα. Σταματάω, δεν θα πω κάτι άλλο. Ελπίζω να έχω γίνει κατανοητός και, πώς το λένε, και αναλυτικός, χωρίς να έχω γίνει κουραστικός. Εντάξει, πάμε τώρα. Δεύτερη επιλογή. Δεύτερο μάτι. Όμορφο κι αυτό. Περίεργο. Ιδιαίτερο. Καλλιτεχνικό. Σαν να έχει και σύμβολα πάνω του. Δεν είναι τυχαίο. Όχι, δεν είναι τυχαίο, φίλες και φίλοι. Και οι επιλογές που έκανα γίνανε μέσα από αρκετό κόπο, θα έλεγα. Βεβαίως εννοείται ότι θα μπορούσα να βάλω εδώ και άλλες επιλογές. Θα μπορούσα να βάλω 9, 10, 11, 20 επιλογές, αλλά ήθελα να το κρατήσω σε ένα λίγο περιορισμένο κομμάτι για να πάμε να κάνουμε το ταξίδι μας. Εξάλλου τα μηνύματα θα τα πάρετε. Πάμε λοιπόν. Δεύτερη επιλογή. Πρώτη κάρτα. Ο διάβολος ανάποδα. Τι λες τώρα? Μάλιστα, για να δούμε εδώ την ιστορία, έχει ενδιαφέρον. Έχουμε να κάνουμε με το... Ωραία, αυτό δεν είναι και τόσο άσχημα, το βάλουμε λίγο ανάποδα, δύο μπαστούνι. Για μισό λεπτό κάτι να δω. Μάλιστα. Λοιπόν. Στη συνέχεια έχουμε το 4 μπαστούνι. Θα δούμε τις ιστορίες που έρχονται εδώ. Και στη συνέχεια έχουμε και το 10 ξυφών. Μάλιστα. Οκ. Για να φέρω να τα δεις κάτω. Για να τα δεις με λεπτομέρεια. Διάβολος ανάποδα. Δύο μπαστούνι, το οποίο μας ψιλοέπεσε και λίγο ανάποδα, αλλά είναι οκ, δεν χάνει τη δύναμή του. Απλά λίγο χάνει τη δύναμή του λίγο στα σχέδια τα οποία έχεις να κάνεις και τα καθυστέρεις. Αυτό σημαίνει. Πολύ όμορφες κάρτες, πολύ όμορφα χρώματα, πολύ όμορφες εικόνες. Ποιο είναι το νόημα εδώ, τι θέλει να σου πει? Εδώ έχουμε το 6, εδώ έχουμε το 2, εδώ έχουμε το 4, εδώ έχουμε το 10. Αυτή είναι η αριθμή, αν κάπου σου κάνω ένα κλικ σε σένα. Και για να το κάνουμε κατευθείαν, έχουμε 6 και 4, 10, 20, 22. Έχουμε και τον αριθμό 22. Και αν τα κλείσουμε και αυτά, 2 και 2, μας κάνει πάλι 4. Ωραία λοιπόν. Για να το πούμε. Αυτός εδώ, είτε όρθιος είτε ανάποδα, δηλώνει προβλήματα. Το ανάποδο όμως σημαίνει ότι ήρθε ο καιρός για σένα να δώσεις τέλος σε οτιδήποτε σε δεσμεύει και δεν σε αφήνει να εξελιχθείς. Τελειώνω τώρα τον κύκλο εκείνων και τις καρμικές συνδέσεις, και όταν λέμε καρμικές συνδέσεις εννοούμε σχέσεις, εννοούμε συνεργασίες, οτιδήποτε, το οποίο δεν σε αφήνει εσένα να εξελιχθείς. Τι είναι αυτό? Θα το βρει ο καθένας μόνος του ή μόνη της. Ό,τι είναι αυτό το οποίο εσένα σε δυσκολεύει. Να κάνεις σχέδια. Πρόσεξε τι λέω. Να. Δεν λέω να κάνεις σχέδια για το μέλλον. Διότι φαίνεται, γιατί αυτός εδώ κοιτάζει εδώ, κοιτάζει βέβαια προς το μέλλον, κοιτάζει όμως, κοιτάζει εδώ και λίγο και το διαβολάκο που είναι ανάποδα, που σημαίνει ότι ναι, έχεις περάσει εμπόδια. Αν μπορούσες να μου μιλήσεις τώρα, μπορούσατε όλοι εσείς να μου μιλήσετε, να μου λέγατε ναι, ωραία μου τα λες, αλλά έχω περάσει πολλές δυσκολίες. Πολλά εμπόδια και προσπαθώ να βρω δύναμη. Διότι για να κάνεις σχέδια για το μέλλον και να δεις πού θα πας, πρέπει να έχεις ξεπεράσει αυτά τα εμπόδια. Αλλά το puzzle εδώ, το quiz το οποίο λύνουμε και μας λέει είναι: σπάω τον κύκλο, τα εμπόδια και κάνω σχέδια για το μέλλον για να προχωρήσω. Διότι αυτό που θέλω να κάνω είναι να βρω την ευτυχία. Μπορώ να βρω την ευτυχία. Μπορείς να βρεις την ευτυχία και όχι μόνο αυτό, έχεις περάσει μέσα από έναν δύσκολο κύκλο πολλών διαφορετικών περίεργων αλλαγών, όπου έχεις νιώσει στο πετσί σου τη δυσκολία, την προδοσία, την απογοήτευση, το άγχος, τη στεναχώρια, τα όνειρα τα οποία ίσως να μην είχες εκπληρώσει και θες να εκπληρώσεις, και μιλάμε γενικότερα εδώ τα καρφιά, τα σπαθιά τα οποία μας, να το βάλω έτσι, μας έχουν προδώσει και μας έχουν καρφώσει. Είναι η στιγμή, αυτή η στιγμή, από τη στιγμή, να το πω έτσι, από τη στιγμή που βλέπετε αυτό το βίντεο,
που βλέπετε αυτή την ανάλυση, ξεκινάει και η πληροφορία. Γιατί εσείς παίρνετε μια πληροφορία. Και αυτό το οποίο είναι πολύ δυνατό εδώ, είναι πολύ ελπιδοφόρο, είναι όχι. Μη σταματάς να ονειρεύεσαι. Μη σταματάς να κάνεις σχέδια για το μέλλον σου. Υπάρχουν και άνθρωποι που σε αγαπάνε. Υπάρχει, μπορεί να είναι και μια οικογένεια εδώ, μπορεί να είναι εδώ σε προσκαλούν, έτσι, εδώ είναι και μια πρόσκληση τώρα. Μπορεί να είναι μια γιορτή, μπορεί να είναι οτιδήποτε, αλλά αυτά τα δύο μπαστούνια εδώ, το 2 και το 4, που συντονίζονται όμορφα, μας κάνει το 6. Ένα άλλο 6 όμως. Γιατί και αυτός εδώ πέρα, αυτός εδώ, μας κάνει το 15 και αν το προσθέσω, 5 και 1 μας κάνει πάλι 6. Άλλο εξάρι εδώ, άλλο εξάρι εδώ. Και το πολύ σημαντικό είναι ότι έχεις τη δύναμη, διότι όταν νιώσεις ευτυχισμένος, ευτυχισμένη, χαρούμενος, χαρούμενη, θα βγεις από αυτή τη στεναχώρια. Το πας λοιπόν εδώ για σένα που λύνεται είναι κλείνω τα ετήχων εμπόδια, ό,τι με δεσμεύει το οποίο δεν μου χρειάζεται στη ζωή μου, το εγκαταλείπω, το αφήνω, προχωράω, κάνω σχέδια για το μέλλον, φρέσκος, φρέσκια, ανακαλύπτω ποια είναι η χαρά της ζωής, τι με κάνει χαρούμενο, έτσι. Τι μπορεί να μου δώσει εμένα δύναμη, τι μπορεί να μου δώσει ενέργεια και βγαίνω, ανασταίνομαι, σηκώνομαι, γιατί ένας συμβολισμός είναι και αυτός. Η Ανάσταση όταν λέμε και Αναστάσεις υπήρχαν πολύ πριν το Χριστό, έτσι. Υπήρχαν, αν διαβάσει κάποιος Ορφέα και τα λοιπά, ορφισμό και τέτοια, θα καταλάβετε ότι στην αρχαία θέλετε μυθολογία, θέλετε ιστορία, θέλετε καταγραφές, θέλετε φιλοσοφία, υπήρχε η νεκρανάσταση. Εδώ τώρα. Υπάρχουν καταγραφές όπου ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αναστηθεί. Δεν θα μείνω όμως αυτό. Εδώ το σημαντικό είναι η ανάσταση της ψυχής μας και πώς μπορούμε εμείς που έχουμε στεναχωρηθεί, προδοθεί, να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Αυτό είναι το θαύμα. Όταν έχεις χάσει κάθε ελπίδα, να βρεις την ελπίδα και τη δύναμη να αναστηθείς και να προχωρήσεις. Απλά μια διαφορετική αποτύπωση. Βαθιά πήγαμε και εδώ. Το αναλύσαμε πάρα πολύ ωραία. Και πολύ ωραίο. Και εμένα μου αρέσαν, συντονίστηκα πάρα πολύ όμορφα με τις εικόνες. Είναι μια πανέμορφη τράπουλα, την αγαπώ πάρα πολύ και μ' αρέσει διότι, θα σας πω, διότι οι εικόνες μου δίνουν την έμπνευση να σας μεταφέρω και, σας, και σε εσάς πολύ όμορφα πράγματα και όμορφες αναλύσεις. Ναι. Θετικές αναλύσεις. Δεν είναι ψεύτικες. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουν δύναμη. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουν... Δεν σημαίνει ότι δεν σας λέω την αλήθεια, έτσι. Σημαίνει ότι είναι αληθινές, διότι, όπως και να είναι, τα ταρό δηλώνουν μία ιστορία μοίησης ξεχωριστή για τον καθένα. Ο σκοπός ποιος είναι? Η αφύπνιση. Κρατήστε το. Και ό,τι σημαίνει για τον καθένα. Τρίτη λοιπόν επιλογή, φίλες και φίλοι. Τρίτη επιλογή. Για να δω. Όλα τα μάτια αυτά, όπου βλέπετε, είναι καλλιτεχνικά. Είναι απλά μία σύνδεση σε ένα βαθύτερο βαθμό με εσάς, μέσα σας δηλαδή, και υπάρχει κάποιο μήνυμα. Το μήνυμα ισχύει για πάντα. Δεν έχει χρόνο, γίνεται αυτό και γίνεται καθ δήλωση, να το πω έτσι, από εμένα δηλαδή, και να μην υπάρχει χρονικό περιθώριο και φυσικά εννοείται ότι ο χρόνος κατά κάποιο τρόπο είναι σχετικός. Είναι λίγο για τον άνθρωπο να μπορέσει να τα βάλει όλα κάτω από ένα πρίσμα για να μπορέσει να εξηγήσει κάποια πράγματα. Εννοείται, ναι, εντάξει, ξέρω εγώ, σε παίρνω τηλέφωνο και σου λέω θα βγούμε για καφέ σε 5 μέρες. Είναι, προσδιορίζεσαι, έτσι, προσδιορίζεσαι ως προς το χρόνο και σε αυτά που θες να κάνεις. Τρίτη επιλογή, πάμε. Ποια είναι η δική σου ιστορία και θέλω να σου πει. Τροχός της τύχης, όλα αλλάζουν. Το μήνυμα είναι όλα αλλάζουν και μπορούν να αλλάξουν προς το καλύτερο. Άσος πεντάκτηνο, μπορείς να μπεις σε νέα ξεκίνηματα, νέες πόρτες να διαβείς, νέα πράγματα στη ζωή σου. Ένας βασιλιάς πεντάκτηνο μπορεί να είναι λοιπόν και ένας ωραίος συντονισμός εδώ με μια πολύ καλή σχέση και συνεργασία, και εδώ έχουμε το 8 μπαστούνι.
νέα πράγματα, στόχοι, ελπίδα, δύναμη. Πανέμορφο deck, το Bianco Nero, πανέμορφο deck, φίλες και φίλοι, μιλάει χωρίς να έχει χρώματα, αλλά μιλάει όμως πάρα πάρα πολύ γραφικότατο. Εγώ θα σας φέρω να δείτε και λίγο το βασιλιά εδώ, μοιάζει λίγο θυμωμένος. Δείτε εδώ πόσο, θα το φέρω κοντά εδώ να το δείτε. Δείχνει αυστηρός. Μπορεί να είναι θυμωμένος, δεν ξέρω τι, παρόλα αυτά όμως ένας βασιλιάς, ο οποίος έχει γνώσεις, έχει δύναμη. Ο τροχός της τύχης, φίλες και φίλοι, δείχνει ότι όλα τα πάντα στη ζωή, πότε είμαστε πάνω, πότε είμαστε κάτω, εξαρτάται της πράξης μας, γιατί είναι μια κάρτα καρμική. Είναι ο Δίας βεβαίως κρύβεται εδώ πίσω και ο Δίας σημαίνει φέρνω και δώρα. Θετική κάρτα, θετική αποτύπωση, αλλά θέλω να παρατηρήσετε κάτι, διότι πάντα στα τώρα υπάρχει ένα αλλά και δεν είναι όλα τόσο «Α, ναι, είναι αυτό, είναι εκείνο». Λοιπόν, εδώ είναι οι 4 ευαγγελιστές. Ναι. Ταύρος, θέματα ύλης, Λέων, θέματα, αν θέλετε, εσωτερικής ενέργειας, δύναμης, αυτοπεποίθησης και να προχωρήσουμε. Εδώ έχουμε το γεράκι, το οποίο είναι, ή ο αητός, αν θέλετε. Τι είναι γεράκι τώρα, τι είναι αυτό. Τόσο. Το σημαντικό εδώ που θέλω να σας πω... Ναι, γεράκι. Λοιπόν, το σημαντικό που θέλω να σας πω... Κάτσε ρε φίλε, τα έχω μπερδέψει να πούμε. Το σημαντικό, ναι, τα έχω μπερδέψει και δεν είναι τυχαίο που το έχω μπερδέψει, διότι εδώ δείχνει τη δύναμη της θεϊκής επικοινωνίας και του συντονισμού. Δείχνει πώς μπορούμε να έχουμε το ένστικτο και τη διόραση, έτσι, και πώς μπορούμε να βλέπουμε μέσα από το βάθος κάποιων καταστάσεων. Και εδώ δείχνει τον άνθρωπο, ο οποίος δείχνει ότι θα περάσουμε και περιπέτειες και προκλήσεις ανθρώπινες με άλλους ανθρώπους. Όλα αυτά, λοιπόν, έρχονται και δένουν, λοιπόν, με έναν ιδιαίτερο τρόπο για να σου περάσουν το μήνυμα, αλλάζουν και ανάλογα με το τι έχεις κάνει στη ζωή σου, θα αμυφθείς ανάλογα με τα μαθήματα. Όπως εγώ μπερδεύτηκα και είπα γεράκι ή αητός, τελικά τι είναι αητός, είναι ή γεράκι. Σαν να μου λέει εδώ πέρα η κάρτα ότι κοίταξε να δεις, έχεις περάσει 3 μαθήματα με άριστα, αλλά ρε φίλε, το γεράκι, τον αητό, εκεί μπορεί και να έχεις μια δυσκολία. Λοιπόν, εντάξει, το λέμε έτσι γενικά χαριτολογώντας για να καταλάβετε κι εσείς το νόημα των καρτών. Όλα αλλάζουν, όλα προχωράνε. Και όχι μόνο προχωράνε, έχεις τη δύναμη για νέα ξεκινήματα. Πρόσεξε να δεις. Η τρίτη επιλογή, παρόλο που είναι τρίτη επιλογή και είναι από τις πολύ λίγες, δείχνει ακριβώς πώς και... Πώς να το πω... Οι άνθρωποι πώς σκέφτονται και νιώθουν για να μπορέσουν να προχωρήσουν στη ζωή τους και πολλές φορές λίγοι είναι οι άνθρωποι που το καταλαβαίνουν αυτό. Εντάξει, δεν υποβαθμίζω προς Θεού κανέναν κτλ. Απλά λέω ότι πολλές φορές οι άνθρωποι μπαίνουν όλοι σε αυτό, ναι, και εκεί και... Και όμως, παρόλο που είναι τρίτη επιλογή και θεωρείται από τις, σε ποσοστό μικρό, δες πώς αυτό όμως σου δίνει εσένα δύναμη να μεγαλώσεις και να προχωρήσεις. Εδώ μπορεί να είναι ένας άντρας, μπορεί να είναι ένας πατέρας, μπορεί να είναι συνεργάτης, σε βοηθάει, έχει δύναμη, γνώσεις, σοφία, σου δείχνει πράγματα, σε μαθαίνει. Σε μαθαίνει για τη ζωή και βεβαίως για σένα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η ασφάλεια και η οικονομική ασφάλεια. Και η τέταρτη κάρτα που είναι συγκλονιστική είναι το 8, το 8 μπαστούνι είναι, το οποίο θέλει να σου πει φωτιά, στόχοι. Βάλε στόχους, σκοπός, μετακίνηση, έτσι, νέα θετικά. Τα οποία, τα νέα τα θετικά, πολλές φορές θα μου πεις τώρα, μα πολλές φορές εγώ στη ζωή μου δεν έχω πάρει θετικά νέα, έχω πάρει αρνητικά νέα. Okay. Χρειάζεται λοιπόν εδώ πέρα να χρησιμοποιήσεις, να καταλάβεις, η ζωή είναι ένας κύκλος. Μπορούμε να κάνουμε νέα ξεκινήματα. Υπάρχει σοφία ή κάποιοι άνθρωποι που είναι σοφοί και μας μεταδίδουν αυτή τη σοφία και αυτή τη γνώση τους και μια λέξη τους μπορεί να μας ξεκλειδώσει πολλά πράγματα για να καταλάβουμε ότι όλα στη ζωή είναι και θέμα εσωτερικής δυναμικής.
Είναι θέμα εσωτερικού κόσμου και πώς αυτή η εσωτερική φωτιά μπορεί να ξεκλειδώσει και στη ζωή μας να βάλουμε στόχους. Διότι το κλειδί σου εδώ είναι εσύ που με ακούς, είναι να βάλεις στόχους. Να προχωρήσεις, να βάλεις στόχους. Μην ξεχνάς, η ζωή είναι μαθήματα. Είναι τα τέσσερα Ευαγγέλια εδώ κιόλας. Ναι, και τα Ευαγγέλια έχουν πολλά μυστικά νοήματα. Δυστυχώς μας τα μεταφέρουν με έναν... Δεν θα πω ότι είναι εντελώς λάθος ο τρόπος προς Θεού, θα πω όμως ότι σε κάποια σημεία κάπου χάνεται λίγο το νόημα, ενώ είναι άλλο, είναι άλλο. Όπως είναι με την Οδύσσεια. Αλλιώς τη μαθαίνουμε στο σχολείο, αλλιώς είναι η βαθύτητά της. Όπως είναι η Ιλιάδα. Όπως είναι και τόσα άλλα πράγματα, τα οποία υπάρχουν πολλές μυστικές πληροφορίες, τις οποίες, να σας πω κάτι, μας τις διδάξουν και αν θέλουμε να τις δεχτούμε, τις δεχόμαστε. Αν δεν θέλουμε, δεν τις δεχόμαστε. Είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, εδώ τώρα, άσος πεντάκτηνο, προχωράμε, στηρίζουμε στα πόδια μου, έχεις στήριξη ανθρώπων, μπορείς να βρεις και τη στήριξη των ανθρώπων, στη ζωή σου όμως χρειάζεται να έχεις στόχους, εντάξει. Δύναμη, στόχους, μετακίνηση, να σκέφτεσαι πράγματα, δημιουργικότητα, φωτιά ρε παιδί μου, φωτιά, πάθος για ζωή, πάθος για να κάνεις, πάθος για τη δημιουργικότητα. Αυτό σημαίνει. Πολύ ωραία. Μην μου πείτε ότι δεν ήταν και αυτό ένα πολύ όμορφο και συγκλονιστικό μήνυμα γενικότερα. Παζλ τα οποία λοιπόν ανοίγουν. Και πάμε τώρα και στην τελευταία επιλογή, η οποία το λέω βάσει βαθμολογίας, έχει πάρει τις χαμηλότερες βαθμολογίες, έτσι. Για να δω και κάτι άλλο, μισό λεπτό, γιατί το έχω εδώ. Εντάξει. Τώρα είναι θέμα συντονισμού, είναι θέμα επιλογών, αλλά εσείς όμως υπάρχει ένα ποσοστό που το επιλέξατε. Δεν χρειάζεται να πω τώρα τι ποσοστό και τα λοιπά, όποιος θέλει ας μπει και μπορείτε αν θέλετε και να ψηφίσετε και τα λοιπά. Λοιπόν. Υπάρχουν πάντα άνθρωποι οι οποίοι όντως εσωτερικά χωρίζονται, προσέξτε τι θα πω, μην παρεξηγηθώ, σε εσωτερικές κατηγορίες. Βάζουν τον εαυτό τους κάπου. Δηλαδή, αν σας ρώταγα, πνευματικά πού βρίσκεσαι? Σε ποια κατάσταση βρίσκεσαι? Δύσκολη ερώτηση. Θα αρχίσαν εδώ πέρα, ο καθένας θα έλεγε... Μην χρειάζεται να μου απαντήσετε, έτσι. Αν έλεγα, ποια είναι... Να το σε εδώ, βέβαιος. Λοιπόν, εδώ ποιος είναι? Λοιπόν, εδώ έχει βγει ένας βασιλιάς πεντάκτηνος. Έχει βγει εδώ αυτός ο οποίος γνωρίζει, πεντάκτηνος, έχει γνώσεις, έχει δυναμική, έχει λογική, δες τον εδώ, και σε ρωτάει. Το συναντάς εδώ, συναντάς έναν σοφό άνθρωπο, έναν άνθρωπο της πιάτσας που λένε, έχει περάσει στη ζωή του διάφορα. Έχει την εμπειρία της ζωής και σε ρωτάει λοιπόν. Τι σημαίνει πνευματικότητα για σένα? Τι σημαίνει για σένα να, ξέρω εγώ, να, η ζωή? Τι σημαίνει θρησκεία? Τι σημαίνει Θεός? Τι σημαίνει Χριστός? Τι σημαίνει αγάπη? Τι σημαίνει έρωτας? Ερωτήσεις τώρα. Και εσύ λες, ρε παιδί μου, εγώ πιστεύω αυτό, πιστεύω εκείνο, πιστεύω τ' άλλο. Και οι απαντήσεις που δίνεις, πρόσεξε να δεις πώς θα το πω τώρα και θα κάνω τρίπλα που λένε, αλλά είναι τρίπλα η οποία χρειάζεται να γίνει, σε βάζουν, σε τοποθετούν σε ένα μικρό ποσοστό ανθρώπων που πιστεύει κάποια άλλα πράγματα. Είναι όπως με τις ομάδες. Κάποιοι, ξέρω εγώ, ένα μεγάλο ποσοστό είναι χι ομάδα. Είναι, ξέρω εγώ, να το πω έτσι, Ολυμπιακός. Άλλοι Παναθηναϊκός. Έτσι, αυτές είναι μεγάλες ομάδες τώρα. Ξέρω εγώ τι. Είναι, έχουν εκατομμύρια οπαδούς εδώ στην Ελλάδα, όπως και να το κάνουν. Είναι πάρα πολύ. Ποιοι είναι πανιόνιος, ρε παιδιά? Εδώ είναι λοιπόν το τέτοιο, να το πω έτσι. Ποιοι είναι, ξέρω εγώ, τι να πω, κάποια άλλη ομάδα. Ή είναι εθνικός. Εθνικάρα που λένε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, ναι, μεν ανήκουν σε ένα μικρό ποσοστό, αλλά το κάνουν διότι οι επιλογές τους είναι τέτοιες, όπου τους τοποθετούν σε μια, πηγαίνουν από μόνους, δηλαδή σε μια... Πώς είναι και κάποιοι λίγο κεντρικοί, λίγο αποστασιοποιημένοι, λίγο περιοθωριοποιημένοι, οι οποίοι δεν το κάνουν γιατί είναι κακοί άνθρωποι. Προς Θεού, δεν λέμε κάτι τέτοιο. Είναι το στυλ τους.
που δύσκολα θα ταιριάζανε. Ε? Γιατί η κοινωνία μας διδάσκει και μας λέει ότι όχι, όλοι πρέπει να ανήκουμε σε ένα κοινωνικό σύνολο. Ενώ δεν είναι έτσι, είμαστε διαφορετικοί. Είναι σαν να λέμε σε έναν, δηλαδή, είναι σαν να έχουμε έναν ελέφαντα, ένα φίδι, μια μαϊμού και ξέρω εγώ ένα λαγό και πούμε ανεβείτε όλοι το δέντρο. Μπορούν να ανεβούν όλοι, όχι, θα το ανεβούν, ο ελέφαντας μπορεί να ανέβει στο δέντρο πάνω. Νομίζω ότι αρκετά είπαμε, πάμε. Τέταρτο ντεκ λοιπόν, ιδιαίτερο, περίεργο. Outcasters, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια άλλη άποψη στη ζωή τους, είναι διαφορετικοί. Είστε διαφορετικοί για κάποιο λόγο, γι' αυτό το έχετε επιλέξει αυτό το κομμάτι. Αλλά όμως θα δούμε το μήνυμα. Θα είναι διαφορετικό και εδώ το μήνυμα. Θα διαφέρει. Για να δούμε. Έχει ενδιαφέρον, όπως και το κάνουμε. Και βεβαίως ξεκινάμε με όλες αυτές τις αλλαγές. Εδώ κοιτάξτε το 8 πεντάκτηνο, μια τελείως διαφορετική αποτύπωση που έχει να κάνει με τη χαρά της ζωής. Που έχει να κάνει με τον έρωτα, που έχει να κάνει με την προστασία, με τη βοήθεια. 8 πεντάκτηνο, φίλες και φίλοι, μια διαφορετική αποτύπωση 8 πεντάκτηνο. Γιατί συνήθως τα κλασικά τα ρόχα είναι μια άλλη αποτύπωση εδώ. Για το 8 πεντάκτηνο, έτσι λοιπόν. Για να δούμε. Η χαρά της ζωής. Το επόμενο, εδώ κι αν έχουμε τώρα μια άλλη, εδώ έχουμε τη δικαιοσύνη, θέλω να τη δείτε. Εδώ είναι η δικαιοσύνη με μια τελείως και αυτή σχεδόν Μικελάντζελο αποτύπωση. Δείτε τι εδώ. Η δικαιοσύνη κατεβαίνει από τα σκαλοπάτια με δύναμη, κρατάει τη ζυγαριά όπου στην αρχή αιγυπτιακή μυθολογία ζυγίζαν ένα φτερό και μία καρδιά. Δεν το αναλύω περισσότερο. Για να μην χαθούμε δηλαδή, γιατί το βαθύτερο νόημα εδώ έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Η σελήνη, άλλη και εδώ τελείως, θέλω να τη δείτε και αυτή την εικόνα, πάρα πολύ ωραία εικόνα, μιας ίσως διαφορετικής εποχής με πίσω τον πύργο του Άιφελ. Εδώ ο άντρας κρατά απαλά τη γυναίκα. Η σελήνη θέλει να μας πει ότι είναι και το ρομαντικό κομμάτι, είναι η ψυχή. Είναι η καρδιά, η ψυχή. Πώς αυτά τα δύο κομμάτια συνδέονται για να εκδηλώσουν την αγάπη, τον έρωτα, την ευτυχία. Τι μας κάνει χαρούμενους, ευτυχισμένους. Πολύ ωραίες οι κάρτες και ιδιαίτερες. Και έχουμε και τον κόσμο όλο. Εδώ είναι ο κόσμος. Τελείως διαφορετική άποψη. Θέλω να δείτε τον κόσμο εδώ. Δείτε την αποτύπωση. Οι δύο οι γονείς, οι οποίοι κουβαλάνε όλα τα βάρη του κόσμου και στην κορυφή είναι το παιδί για να μπορέσει να έχει όλα τα καλά, αν θέλετε, αυτή τη ζωή για να περνάει καλά, είναι μια αποτύπωση και φυσικά να βγει μετά και εκείνο με τη σειρά του έξω στον κόσμο, έτσι. Είδατε ποιος είναι οι συμβολισμοί. Το παιδί δεν σημαίνει ότι είναι μόνο παιδί βιολογικό, μπορεί να είναι και κάτι δικό σας, ένα δικό σας κομμάτι, μια δική σας δημιουργία, έτσι, μέσα από μια συνεργασία, να έχετε χτίσει, να έχετε φτιάξει κάτι. Όλα αυτά παίζουν έναν ιδιαίτερο ρόλο. Όμως, πάμε να δούμε εδώ τώρα. Εδώ διότι έχουμε πολλές όμορφες αποτυπώσεις, όμορφα κλειδιά και θα προσπαθήσουμε να το προσεγγίσουμε μαζί, άσχετα αν ξέρετε τα ρόλο ή όχι, να πάμε βαθιά λοιπόν στο νόημα. Το 8 σημαίνει ότι για να είσαι και χαρούμενος χρειάζεται και κότσια, χρειάζεται και τόλμη, χρειάζονται και αποφάσεις. Εδώ το 8 πεντάκτηνο δείχνει ότι όλα μπορούν να συμβούνε με μέθοδο, προγραμματισμό, με προσπάθεια. Γιατί το 8 πεντάκτηνο κανονικά σημαίνει η εργασία, να το πω έτσι, είναι η πειθαρχία. Εδώ είναι η δικαιοσύνη. Σου αρέσει η δικαιοσύνη. Θέλεις να υπάρχει δικαιοσύνη, θέλεις τα πράγματα να είναι δίκαια. Όμως το βαθύτερο νόημα, τι είπα προηγουμένως για την αρχαία αιγυπτιακή μυθολογία που λέει ότι ζυγίζανε όταν έφευγε, ότι ζυγίζανε την ώρα της ψυχής, ζυγίζανε την ψυχή, την καρδιά, κυρίως την καρδιά με ένα φύλλο φτερό.
Η πράξη σας, εσείς θέλετε και μιλάτε για καλοσύνη. Θέλετε και μιλάτε ότι για τα στραβά και τα κακά αυτού του κόσμου πρέπει να υπάρχει δικαιοσύνη. Στις σχέσεις, στις συνεργασίες παντού πρέπει να υπάρχει μια δικαιοσύνη. Και εκτός από αυτό, εδώ σας μιλάει για διαίσθηση, αλλά σου μιλάει και για καρμικές καταστάσεις όπου για κάποιο λόγο χρειάζεται να τις περάσεις. Θα σου πω το νόημα μετά, θα το αποκαλύψουμε. Η Σελήνη, μια άλλη βαθύτατη, βαθιστόχαστη κάρτα. Η Σελήνη είναι και ένα από τα πιο μυστήρια χαρτιά τα οποία μπορείς πραγματικά να γράψεις διατριβή. Στα ταρό, έτσι. Και στην αστρολογία βεβαίως, διότι η Σελήνη σημαίνει κρύβο και μυστικά. Πόσοι έρωτες ξεκίνησαν ή τελείωσαν ή ολοκληρώθηκαν ή ήρθαν σε επαφή άνθρωποι, ερωτική επαφή άνθρωποι, κάτω από το φως της Σελήνης. Όταν υπήρχε πανσέλινος στο Παρίσι ή σε πιο όποια άλλη πόλη, εδώ Ελλάδα, σε μια θάλασσα, σε μια παραλία, το πρώτο φιλί, το πρώτο σκύρτημα ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά είναι τα μυστικά της Σελήνης. Και γι' αυτό πολλές φορές αναπολούμε και το παρελθόν, διότι εδώ τώρα το καρμικό δέσιμο αρχίζει και γίνεται πάρα πολύ ισχυρό. Το 8 είναι ένας καρμικός αριθμός. Το 11 εδώ, αλλά και η δικαιοσύνη σε αυτή την αποτύπωση, γενικά στα ταρό, είναι μια πολύ ισχυρή αποτύπωση. Η Σελήνη είναι ισχυρά καρμική, διότι σημαίνει και τι ζητάει η ψυχή, τι θέλει η ψυχή και τι κουβαλάει η ψυχή και τι αναμνήσεις έχει η ψυχή και σε αυτή τη ζωή, αλλά και από προηγούμενες καταγραφές, και έχουμε και τον κόσμο όπου και αυτό και αν είναι καρμικό. Εδώ είναι η έκφραση του κάρμα, του δικού σας κάρμα, να το πω έτσι, των δικών σας πράξεων και γενικά αφορά, ακούστε αυτό που θα σας πω, μπορεί να μην το πιστέψετε, να σας φανεί παράξενο, να μην έχετε ασχοληθεί, φαίνεται, γι' αυτό είστε και στην τέταρτη επιλογή και στην πιο χαμηλή επιλογή, όχι επειδή συμβαίνει και στους υπόλοιπους, αλλά εδώ φαίνεται έντονο, πολύ έντονο σε αυτή την περίοδο και για κάποιο λόγο σας αποτυπώνεται, είστε μια παλιά ψυχή. Ό,τι σημαίνει αυτό. Το παζλ είναι στη ζωή, κουβαλάμε, αλλά πολλές φορές κουβαλάμε από αγάπη. Εδώ έχει να κάνει το κουβάλιμα, έτσι. Κουβαλάμε από αγάπη, από έρωτα. Η ψυχή έχει συμφωνήσει για κάποια πράγματα, αλλά είναι και η δικαιοσύνη που είναι έντονη μέσα σας και θέλετε να υπάρχει ισορροπία γενικότερα. Εδώ είναι η ισορροπία δηλαδή. Εδώ σημαίνει... εδώ θα λέγα ότι σημαίνει μεθοδικότητα, δικαιοσύνη, η ψυχή που σπαρταρά, η ψυχή που διψά για έρωτα, και εδώ είναι ο κόσμος που σημαίνει η ολοκλήρωση. Να το πάω λίγο ανάποδα. Πριν αφήσω αυτόν τον κόσμο, χρειάζεται να αγαπήσω και να αγαπηθώ, να μάθω μέσα από τις ισορροπίες της ζωής ότι και εγώ μπορώ να κρατήσω ισορροπία στη ζωή μου, και ότι υπάρχει και ένα κουβάλιμα σε οτιδήποτε και αν κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Το κουβάλιμα, η ευθύνη αν θέλετε, του έρωτα, της αγάπης, της συνεργασίας, του να κάνω πράγματα, το κουβάλιμα των δικών μου ονείρων, έτσι, γιατί δεν μπορεί να είναι και το δικό σας. Μπορεί κάποιος να πει, εγώ έχω χωρίσει, έχω κάνει, ναι, okay, εντάξει, έχεις κουβάλιμα του διαζυγίου, έτσι, ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ όμως είναι μια πανέμορφη αποτύπωση της δικής σας ζωής και η κάρτα που με κάνει εμένα αισθάνομαι να σας την ξαναφέρω για να τη δείτε είναι αυτή εδώ πέρα. Εδώ είναι όλη η πεμπτουσία, όλο το οικοδόμημα του ρηξίματος του δικού σας και νομίζω εκφράζει τα πάντα. Αυτή η κάρτα εκφράζει όλα. Εγώ απλά κάνω μια μικρή επεξήγηση, βεβαίως δείτε και εσείς, διαισθανθείτε και δείτε και εσείς περισσότερα πράγματα. Εδώ τώρα υπάρχει ένα θέμα που εγώ θέλω να ρωτήσω. Αν σας άρεσε και τι πιστεύετε γενικότερα για αυτό το ρήξιμο, αν ήταν μέσα στις δικές σας τις προσδοκίες, αν συμφωνείτε, αν διαφωνείτε, αλλά εκφράστε το με ωραίο τρόπο σας παρακαλώ, μην με αποπάρετε, διότι θα το σβήσω το σχόλιο και δεν θα το απαντήσω. Και αν υπήρχε κάτι άλλο το οποίο θα θέλατε εσείς να δείτε στο συγκεκριμένο ρήξιμο.
Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ.